Γεια σας παιδιά, σήμερα τρώμε τάκης. Τα βολκάνα τα καινούρια. Ναι, με το τυρί για τη βιβεριά. Ακριβώς. Και το τσίλι. Είναι ωραία. Τα έχουμε ανοίξει. Για να δούμε πώς είναι έτσι. Και λοιπόν, Κίτρινα. να τα. Είναι ωραία. Έχει λίγα Σαν όμως. πένες. Να έτσι κίτρινα. Λοιπόν, Δεν καίνε. δεν καίνε. τους Είναι βαθμολογήσουμε. είναι σαν τα Doritos, την τζιρίλα. Λοιπόν, από μένα, τον ανώνυμο χρήστη 71, παίρνει ένα ωραίο οχτάρι. Δεν είναι καθόλου καυτερά. Οχτάρι. Και επειδή είναι καυτερά και είναι στάκης, 7. Τα από μένα, τον ανώνυμους 52, θα τα βάλω ένα 6. Επειδή είναι Doritos, είναι κλέψιμο. Ναι. Και εμένα τον ανώνυμο σε 13 θα του βάλω ένα 4. Γιατί λένε ότι είναι τάξη και είναι καυτερά, δείτε λίγο. Εδώ λέει ότι είναι καυτερά και λέει ότι έχει και τσίλι, ενώ δεν είναι καθόλου καυτερά. Σε συνολικό σκορ βαριέμαι να κάνω μαθηματικά, οπότε πάντως λιγότερο από το μισό πήρε. Τι λέει ρε. Δεν πειράζει. Τα λέμε στο... Σε γενικές γραμμές πήρε λιγότερο τέλος πάντων. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια από το Pussy Watt.